Άγιος Ερμογέννης. Σχεδόν ολοκληρώνουμε το γύρο του νησιού. Κάνουμε μπάνιο στις καλύτερες παραλίες. Αυτό κάναμε. Άρα δεν κάναμε. Παλιά δεν κάναμε, μπάνια κάναμε. Και τρώμε το καλύτερο φαγητό. Αυτό είναι. Καπετάνιε, το ταξίδι ήταν άψογο. Να είστε καλά. Έχουμε και καλό πλήρωμα. Είχα άψογο πλήρωμα. Γεια σου Παναγιώτη. Γεια σας. Άντε και μετά επόμενη φορά να είσαι πιλότος που θα σε δω. Το καλό. Λοιπόν, θες μαλλιό. Δεν όλοι. Έλα, έτσι όπως είναι κράτη. Βγάζει τώρα, βγάλε με και εμένα να μην μέσα. Γεια σας από τον Άγιο Ερμογέννη. Αυτά δεν υπάρχουν στην Κύπρο. Τέτοιο αφήσι είναι μοναδική εδώ πέρα. Αμμουδιά, πράσινο, γραφικά, σκαφάκια, τέλεια. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα όμως. Δυστυχώς. Άρα και μέσα τους σκάφους. Μέσα κοιλιές, μέσα κοιλιές. Ρουφάτε. Ρουφάτε. Τουρκ Radio. Ωραία. Αυτά είναι.